Καλησπέρα σε όλους και καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βίντεο σε αυτό το κανάλι. Είμαι ο Εμίλιος και εγώ είμαι ο Παύλος. Και σήμερα θα μιλήσουμε για τους αγρότες. Τι γίνεται με τους αγρότες? Μας έχουν κλείσει τους δρόμους. Θέλουμε να πάμε στα χωριά μας, να πάμε για να κάνουμε Χριστούγεννα και δεν μπορούμε. Μπορούμε ή δεν μπορούμε, αφού έχουν μια ανοιχτή λωρίδα? Μήπως έχουμε φάει παραπληροφόρηση? Γιατί το Google Maps τι δείχνει? Όλες οι εθνικές οδοί είναι κλειστοί. Και καλά, αλλά άμα πας έχουν ανοιχτές λωρίδες οι αγρότες. Παλικάρια, πάλι καλά. Πάλι καλά που ο δρόμος είναι κλειστός. Μήπως είναι παραπληροφόρηση από το κράτος? Και πολλές φορές κιόλας μπορεί να κλείνουν το δρόμο για λίγη ώρα, αλλά μετά τον ανοίγουν κανονικά. Μα εντάξει, τώρα η ταλαιπωρία που θα φας είναι μηδαμινή. Στις αρχές που άρχισαν να γίνουν τα μπλόκα, ναι, ήταν λίγο πιο μαζεμένα τα πράγματα. Δηλαδή δυσκολευόσουν. Τώρα όμως κλείνουν τις δύο λωρίδες, σου αφήνουν τη μία και είσαι μια χαρά, μπορείς να περάσεις. Το θέμα είναι όμως, Εμίλια, ποιοι είναι οι λόγοι που κάνουν όλο αυτό, γιατί βγήκανε στους δρόμους και κάνανε μια τόσο μεγάλη πορεία και μάζοξη. Δηλαδή είχαμε πάρα πολύ καιρό να δούμε κάτι τέτοιο. Νομίζω ότι το έβλεπα και σε βίντεο, σε αγρότες που το λέγανε, ότι και το 1997 δεν είχαν μαζευτεί τόσο πολύ. Τόσα πολλά τρακτέρ. Τώρα έχει φτάσει σε όριο το σημείο. Ναι. Δεν πάει άλλο. Έχουν μαζέψει πολύ σημαντικά αιτήματα. Δηλαδή. Όπε και πέ. Έχουν μαζευτεί πολύ σημαντικά αιτήματα. Δηλαδή κατάρρευση τιμών σε πολύ βασικά είδη, όπως είναι το βαμβάκι, όπως είναι η πατάτα, το στάρι. Δεν ξέρω αν είδες και το βίντεο της κοπέλας της αγρότησας που 16 κιλά σιτάρι σου με έναν καφέ. Αυτό μου λες τώρα δηλαδή. Σωστά. Και θα προσπαθήσω να σας εξηγήσω γιατί το κράτος μας κλέβει καθημερινώς. Λοιπόν, εγώ φέτος το σιτάρι το πούλησα 19 λεπτά το κιλό. Έχει τόσο ανάγκη αυτή η κοπέλα να πουλήσει 16 κιλά σιτάρι για να πάρει ένα καφέ, αλλά βλέπουμε μετά είναι στη Νέα Υόρκη και παρτάρει. Εντάξει, στη Νέα Υόρκη πήγε ρε φίλε, αλλά σου λέω ουσιαστικά ότι το στάρι εκεί που πουλιόταν πολύ παραπάνω τώρα πουλιέται 19 λεπτά. Και αυτός που χάνει είναι και ο αγρότης που δεν έχει τόσα χρήματα όσο κάποιοι άλλοι. Ναι, εγώ δεν διαφωνώ, αλλά δεν μπορείς να μου βγαίνεις και να μου το παίζεις στιγμένη, να έχεις αυτό το γελάκι στα βίντεο που μιλάς για σοβαρά ζητήματα και μετά να σε βλέπουμε όλα καλά και ωραία. Οκ, αυτό είναι κατανοητό. Πάντως, η κατάρρευση των τιμών είναι ξεκάθαρη. Μετά το κόστος παραγωγής έχει αυξηθεί πάρα πολύ. Άρα και από την μία πουλά τα προϊόντα σου σε πολύ χαμηλότερη τιμή, αλλά και από την άλλη για να παράξει τα προϊόντα αγοράζει πολύ πιο ακριβά. Άρα συρρυκνώνεται το κέρδος σου στην τελική. Μετά έχουμε ένα άλλο βασικό αίτημα το οποίο είναι με τις κλιματικές συνθήκες. Πλημμύρες, χαλάζι, καταστροφές, το οποίο προκαλούνται και μετά δεν υπάρχει απαραίτητη επιδότηση από το κράτος ώστε να διορθωθούν. Άρα ο άλλος μετά χάνει όλη την παραγωγή του. Μιλάμε για ολική καταστροφή και του επιστρέφουν ουσιαστικά απλά ένα μερίδιο, ένα μικρό ποσοστό αυτής της καταστροφής. Προφανώς μετά αυτός ο άνθρωπος πώς θα τα απεξέλθει? Εν τέλει βγαίνεις μείον και μετά δεν μπορείς να συνεχίσεις όπως σου. Πας 2 βήματα πίσω, 3 βήματα πίσω, ανάλογα στην καταστροφή. Γιατί ειδικά στα χαλάζια, όταν πέφτει χαλάζι, μπορεί να σου καταστρέψει το στρέμμα. Οπότε πρέπει να υπάρξει και απαραίτητη βοήθεια από το κράτος, έτσι. Να μπορέσει να επιστρέψει τουλάχιστον, αν όχι το 100%, ένα μεγάλο ποσοστό ώστε να μπορέσει να συνεχίσει να περπατάς. Και μετά έχουμε το σκάνδαλο του ΠΚΠ, όπου δεν χάνουν μόνο οι αγρότες, αλλά στην τελική χάνουμε και εμείς. Δηλαδή, όλο αυτό το σκάνδαλο στην τελική αυτό που θα επηρεάσει είναι τον απλό κόσμο, τον απλό πολίτη. Αυτόν που τώρα θα αναγκαστεί να πληρώσει παραπάνω φόρο γιατί ήρθε ο άλλος και σου έκλεψε. Όλα ξεκινάνε και τελειώνουν από τον πρωτογενή τομέα. Εάν σταματήσουν να υπάρχουν οι απαραίτητες βοήθειες στους αγρότες που κάνουν την πιο σημαντική δουλειά αυτή τη στιγμή, παράγουν τον πιο σημαντικό τομέα. Οπότε, εάν γίνεται οτιδήποτε και σταματήσει να υπάρχει σε ένα τέτοιο βαθμό πρωτογενής τομέας, πόσο μάλλον στην Ελλάδα, γιατί εδώ παίρνει πιο στιβαρές βάσεις του πρωτογενή τομέα, μετά θα μας φέρουν τα προϊόντα από την Κίνα που θα είναι όλα μέσα στα συντηρητικά και θα γίνουμε μια μικρή Αμερική. Τι θα τρώμε, ρε φίλε, σαν τους Αμερικάνους, θα γίνουμε κι εμείς μπάλες? Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Δηλαδή, ήδη τα φρούτα μας έχουν φάρμακα ανέκαθεν, αλλά άμα πάνε σε επίπεδο Αμερικής, τελειώσαμε. Και βλέπουμε κιόλας ότι οι αγρότες και με το δίκαιο τους θέλουν τα λεφτά από τον ΠΚΠ να επιστραφούν στους πραγματικούς δικαιούχους και σε αυτούς που πραγματικά το έχουν ανάγκη. Αλλά και από την άλλη, το κράτος θα σου πει: αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να στα δώσω. Πρέπει πρώτα να τα πάρω, να τα συλλέξω και μετά να στα δώσω σε ένα καθυστερημένα. Δεν μπορώ να στα δώσω αφού τα έδωσα στα δικά μου άτομα. Δεν μπορώ να στα δώσω. Ναι, τώρα τι θα γίνει? Θα πρέπει πάλι να πάρουν τα λεφτά από τον απλό κόσμο για να τα δώσουν πίσω στους αγρότες. Ενώ τα αρχικά λεφτά που θα πρέπει να πάρουν οι αγρότες, ποιοι τα πήρανε? Κάτι Ferrari τα πήρανε. Ναι, κάτι λαχεία κερδίζανε εκεί πέρα στον ΟΠΑΠ, κερδίζανε τον Τζόκερ 5 και 6 φορές. Έτσι σου έχει γίνει ο κόλος, Δεν είναι πράγματα αυτά. Δεν έχεις σαν τι πάει να πει κουβάς. Σαν άλλο βασικό αίτημα έχουμε και όλα στο θέμα της ευλογιάς, όπου ουσιαστικά πολλοί κτηνοτρόφοι έχουν χάσει κοπάδια ολόκληρα λόγω της ευλογιάς και θέλουν προφανώς αποζημίωση. Άμα εσύ έχεις χάσει όλο το κοπάδι σου, από αυτό ζεις και δεν σε αποζημιώνουν όπως πρέπει να σε αποζημιώσουν, τι θα κάνεις? Δεν πρέπει το κράτος να σε αποζημιώσει για αυτό το πράγμα? Βλέπεις να παίρνουν αποζημίωση. Του άλλου τους φάξανε όλα του τα πρόβατα. Έτσι.
Για το τίποτα. Πάει, τελείωσε η ζωή του. Αυτή ήταν η ζωή του. Η ζωή του ήταν τα πρόβατα. Τα σφάξανε. Και μετά είναι και άλλο θέμα το οποίο έχει να κάνει με όλους που είναι το αγροτικό ρεύμα. Οι τιμές στο αγροτικό ρεύμα είναι πάρα πολύ ακριβές. Και όχι μόνο εκεί, αλλά και στα νοικοκυριά και στους απλούς πολίτες και στις επιχειρήσεις. Το ρεύμα έχει πάει σε άλλα επίπεδα. Έχει αυξηθεί πάρα πολύ. Βέβαια, βγήκανε από την κυβέρνηση και είπανε ότι τα λαμβάνουν υπόψη και θα μειώσουν το αγροτικό ρεύμα. Δείτε τώρα τι είπε Παύλος Μαρινάκης. Είναι μαξιμαλιστικό το 7 λεπτά που ζητάνε για το ρεύμα, κύριε εκπρόσωπε? Θεωρώ ότι το 7 λεπτά το αντιλαμβάνονται και οι ίδιοι. Είναι βάση διαπραγμάτευσης μήπως το 7 λεπτά? Νομίζω ότι είναι μια βάση διαπραγμάτευσης. Δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή χώρα που να έχει 7 λεπτά. Παρέμβαση στην τιμή στο ρεύμα. Σίγουρα, με βάση τα ασκήσεις επιχάρτου που έχετε κάνει, φαντάζομαι. Παρέμβαση στην τιμή στο ρεύμα. Απλά δεν έχει γίνει. Θα σπάσει το φράγμα του 9. Θα το δούμε. Δεν γνωρίζω. Αυτά είναι κάποια από τα βασικά αιτήματα των αγροτών και προφανώς υπάρχουν περισσότερα. Όποιος είναι γνώστης και είναι και αγρότης θα μας γράψει και στα σχόλια. Γιατί και εμείς θέλουμε να μάθουμε παραπάνω για αυτό το ζήτημα. Αλλά θέλω να μου πεις τώρα, Εμίλη, ποια είναι η γνώμη σου για τη Γιουσέφ? Και είμαστε εδώ να δηλώσουμε την αγανάκτησή μας! Για τη Λιόλιου? Να καλύψουν κενά τους με λόγια φίλια. Εντάξει, δεν θα πω για τους κλασικούς πολιτικούς που απλά για το φαίνεστε πήγαν εκεί. Αλλά πες μου τη γνώμη σου για την Γιουσέφ. Γιατί αυτές δεν πήγαν για το φαίνεστε. Όλοι αυτοί πήγαν για το φαίνεστε. Η Γιώγιου πάει και τους τραγουδάει με την μαγευτική της φωνή. Μετά πηγαίνει η Γιούσεφ και κουνάει τα βυζιά της. Δεν είναι πράγματα αυτά. Δηλαδή, πάνε να πάρουν cloud, τώρα συγγνώμη κιόλας, αλλά πάνε να πάρουν προσοχή και να ανέβουν λίγο τα προφίλ τους μέσα από όλο αυτό το σκάνδαλο που Από γίνεται. τα προβλήματα που έχουν οι άλλοι άνθρωποι. Δηλαδή, πατάς πάνω σε ένα πρόβλημα που απασχολεί όλη την Ελλάδα και ταλαιπωρούνται εκατομμύριοι πολίτες για να πάρεις νούμερα. Εντάξει, να πάμε κι εμείς να βγούμε με τα βυζιά απ' έξω να πάρουμε ένα subscribe. Κάντε subscribe. Αυτό είναι που συμβαίνει σήμερα, ρε φίλε. Όλα είναι για τα νούμερα. Δεν το έχεις παρατηρήσει? Όλα παίζονται για τα νούμερα. Δεν είναι κακό το να παίζονται κάποια πράγματα για τα νούμερα. Είναι κακό να πατάς σε ζητήματα τέτοια για να πάρεις νούμερα. Είσαι απάνθρωπος. Και ας φαίνεται ότι είσαι κομπλέ και ότι επειδή έχεις παρουσιάσει ότι είσαι βλάκας σε προηγούμενα σου βίντεο και όλα αυτά τα χρόνια δεν σε παίρνουν τόσο στα σοβαρά, οπότε δεν το λαμβάνουν υπόψη. Είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό ζήτημα. Δηλαδή η Γιούσεφ με όλα αυτά που έχει κάνει. Παράδειγμα τώρα δούμε τη Γιούσεφ, έτσι ήταν κι άλλοι. Αλλά η Γιούσεφ τόσα χρόνια έχει κάνει άλλες τόσες μαλακίες τέλος πάντων, δεν σου παρουσιάζεται σαν σοβαρή στα social ποτέ. Οπότε δεν θα την πάρουν και σοβαρά μέσα στον μπλόκο που γίνεται. Ναι, γιατί εντάξει, θα καταλάβω ότι άντε πήγε ο Ανδρουλάκης, πήγε ο Βελόπουλος, τι θα κάνουν. Τώρα αυτοί πηγαίνουν εκεί προφανώς. Πολιτικοί θα πάνε. Ναι, σαν αντίπαλα κόμματα θα πάνε και αυτοί να φανούν οι καλοί, ας πούμε. Αλλά τώρα είδα τη Γιούσεφ και λέω πού πάει αυτή. Βλέπω το βίντεο και λέω τι κάνει εκεί, τι που κολλάει εκεί αυτή. Ήρθε να υποστηρίξει τους αγρότες. Και όχι τίποτα άλλο, βγαίνει και χωρίς ρούχα, ρε φίλε. Δηλαδή. Εντάξει, αστεράκι μου. Μπορούμε να συνεχίσουμε. Εντάξει, σίγουρα είδαμε και κάποια ακραία περιστατικά. Δηλαδή, ειδικά στην Κρήτη, να χτυπιούνται και να χτυπάνε και τους αστυνομικούς. Τραυματιστούν οι διαμαρτυρόμενοι. Θα τον πάρουν τώρα. Εδώ βλέπουμε να. Γίνεται προσπάθεια να τον πάρουν. Αντιλαμβάνεσαι ότι αυτή τη στιγμή μιλάμε για ποινικά δικήματα, έτσι. Και από τις δύο πλευρές είναι λάθος, έτσι. Και από τις δύο πλευρές είναι λάθος. Εννοείται ότι δεν θα μιλήσουμε τώρα ποιος προκαλεί ποιον. Και από τις δύο πλευρές είναι λάθος, όποιος και να προκαλεί. Το ιδανικό θα ήταν να υπάρχει ειρηνική διαδήλωση, να είναι οι αγρότες κανονικά όπως προσπαθούν και κάθονται στους δρόμους και κάνουν τον αγώνα τους, να αφήνουν τον κόσμο να περνάει προφανώς, γιατί ειδικά τώρα έρχεται περίοδος Χριστουγέννων. Η κυβέρνηση έχει φάει πάρα πολύ πίεση με όλο αυτό. Και δεν μπορείς να περιορίσεις και τον κόσμο που θα θέλει να κάνει ταξίδια, θα θέλει να πάει. Δεν θα περιοριστεί ο κόσμος από αυτό. Ο Μητσοτάκης θα πρέπει να βγάλει αυτή τη στιγμή μια απόφαση για όλο αυτό και να ικανοποιήσει τους αγρότες ώστε να αφήσουν τους δρόμους. Γιατί οι αγρότες σου λένε δεν φεύγουμε από εδώ πέρα μέχρι να δεχτούν τα αιτήματά μας. Και όχι να πάμε να μιλήσουμε. Από την άλλη, όμως και οι αγρότες για να μην χάσουν και το μέρος των απλών πολιτών, δεν μπορούν να κάτσουν και στο δρόμο και να το κλείνουν εξ ολοκλήρου. Γιατί μετά, άμα πάμε στα Χριστούγεννα και δεν μπορέσουμε να πάμε από τη μια περιοχή στην άλλη, θα θυμώσουν και οι απλοί πολίτες. Ήδη τρώνε πολύ. Θα σου πω γιατί δεν θα γίνει αυτό. Δεν συμφέρει την κυβέρνηση να γίνει αυτό. Όλος ο κόσμος πάει σε χωριά, πάνε διακοπές, πηγαίνουν από εδώ από εκεί. Κυλάει η οικονομία τα Χριστούγεννα. Αρχίζει και κάνει τζίρο η Ελλάδα. Οπότε η κυβέρνηση δεν την παίρνει το να είναι κλειστά και να μην υπάρχουν μεταφορές από εδώ και από εκεί. Ναι, αλλά θα χάσουν χρήματα. Ούτε και τους αγρότες. Ναι, γι' αυτό η κυβέρνηση θα πρέπει να δεχτεί τα αιτήματα των αγροτών ώστε να φύγουν από τους δρόμους πριν τα Χριστούγεννα. Άρα δεν τους μένει και πολύ καιρός. Πάντως οι αγρότες είναι διατεθειμένοι να μείνουν και μετά τα Χριστούγεννα και μακάρι όλος αυτός ο αγώνας να μην πάει χαμένος. Έχουν κάνει τρομερό αγώνα και πιστεύω ότι έχουν δίκιο στα αιτήματα. Δεν θα μπορέσουν να τα πετύχουν όλα, γιατί και η κυβέρνηση δεν τους τα δώσει όλα. Αλλά τουλάχιστον το σημαντικό είναι να πάρουν τα βασικά και
σε έναν βαθμό ικανοποιητικό και για αυτούς, ώστε να μπορέσουν να αναπτυχθούν. Και είναι πολύ σημαντικό η κυβέρνηση στην τελική να υποστηρίξει αυτά τα αιτήματα, γιατί όπως λέγαμε και πριν, ο πρωτογενής τομέας είναι ο πιο σημαντικός τομέας και στην Ελλάδα αλλά και γενικότερα. Σε αυτόν τον τομέα στηρίζονται πάρα πολλά επαγγέλματα και στην τελική το φαγητό μας. Η υγεία μας. Η υγεία μας. Βασικά πράγματα. Δηλαδή είναι βασικά αγαθά. Πρέπει να υποστηρίξουμε και πρέπει να υποστηρίζουμε αυτόν τον τομέα. Έχουμε δει πάρα πολύ από όλους τους πολίτες που έχουμε εδώ πέρα στην Ελλάδα και έχουν όλοι απόψεις. Ένα μεγάλο ποσοστό παίρνει το μέρος των αγροτών και άλλο ένα μεγάλο ποσοστό πάει ενάντια στους αγρότες. Δηλαδή, εγώ που θα κάτσω να δω τώρα σε σχόλια, πάρα πολλά σχόλια στο ίντερνετ, περισσότεροι κράζουν τους αγρότες που έχουν κλείσει τους δρόμους, ασχέτως που έχουν μία λωρίδα ανοιχτή, έχουν αρχίσει και κράζουν και λένε ότι αυτά δεν είναι πράγματα που κάνουν και αν θέλουν να διαδηλώσουν, να πάνε έξω από τη Βουλή και εκεί πέρα να διαδηλώσουν. Αλλά όχι, οι αγρότες έχουν πάει στο σημείο που θα κάνει ζημιά στην κυβέρνηση και δεν τους παίρνει να μένουν για πολύ εκεί. Οπότε το να πάει έξω από το Σύνταγμα, όπως έκανε ο Πάνος Ρούσης και έκανε απεργία πείνας για πάρα πολλές ημέρες. Απλά αυτό λειτουργήσε επειδή ήταν ένα άτομο και είχε μαζί του και το λαό αναπεριόδους και τα κανάλια που υποστήριζαν. Αλλά τώρα όταν μιλάμε για έκταση αγροτών που είναι σε όλη την Ελλάδα, δεν είναι μόνο στην Αθήνα. Στην Αθήνα είναι και σε μειονότητα κιόλας, έτσι. Οι αγρότες είναι κυρίως σε χωριά, σε κομμοπόλεις, ναι, και σε παραθαλάσσια μέρη, σε βουνά. Οπότε δεν μπορούν όλοι οι αγρότες να κατέβουν στην Αθήνα, να πάνε στο Σύνταγμα και να διαδηλώσουν έξω από τη Βουλή. Δεν γίνεται. Τι θα φέρουν τα τρακτέρ εκεί μπροστά. Ακριβώς. Οπότε τι γίνεται, κλείνεις όλους τους κεντρικούς δρόμους. Η Λάρισα με τη μεριά της, τα Μάλγαρα, η Καβάλα, Βόλος, οτιδήποτε. Όλα τα μέρη τα κλείνεις. Ό,τι και να γίνει και όποια διαδήλωση και να γίνει, οποιοδήποτε περιστατικό και γεγονός να γίνει, πάντα θα υπάρχει μια μεριά υπέρ και πάντα θα υπάρχει μια μεριά κατά. Αυτό είναι αναπόφευκτο. Το σημαντικό ζήτημα σε όλο αυτό, οι αγρότες να καταφέρουν πραγματικά τα αιτήματά τους να υποστηριχθούν και να πάρουν αυτό που ήρθαν να πάρουν. Να μην έχει πάει χαμένος όλος αυτός ο χρόνος και ο κόπος και ο αγώνας που έχουν κάνει, γιατί όπως αναφέραμε και πριν, είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό και για τους αγρότες αλλά και για την κοινωνία γενικότερα να εκπληρωθούν αυτά τα αιτήματα. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζουμε να σας άρεσε πάρα πολύ. Γράψτε μας την άποψή σας για όλα αυτά που συζητήσαμε στα σχόλια και αν πιστεύετε ότι η κυβέρνηση θα αντεπεξέλθει και θα εκπληρώσει τα αιτήματα των αγροτών. Γράψτε μας στα σχόλια. Ήμουν ο Εμίλιος και εγώ ήμουν ο Παύλος και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.